Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Via Landi Show. Στο σημερινό μας μάθημα θα παίξουμε με σχήματα και θα εφαρμόσουμε κάποια απλά εφέ. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να εισάγουμε κάποια αρχεία. Μια εικόνα βασικά. Import, file, στοιχεία λήψης. Το έχω φτιάξει στο Adobe Express. Έχω βρει αυτή την εικόνα. Πάμε να κάνουμε μια νέα σύνθεση. New composition. Το ονομάσουμε Via Landi Show 2. Full HD 1920x1080, 30 frame per second. Resolution μπορούμε να το αφήσουμε full. Πάμε 15 δευτερόλεπτα. Το κάνουμε λίγο πιο μικρό. Το κάνουμε 10 δευτερόλεπτα. Γράφω 10.00 και χρώμα δεν χρειαζόμαστε. Βλέπετε είναι γύρω στα 10 δευτερόλεπτα. Πάμε να εισάγουμε την εικόνα μας. Αυτομάτως έχει δημιουργηθεί ένα layer με την εικόνα. Αυτή εδώ. Τώρα θα την ονομάσουμε. Μπορείτε να κάνετε και το εξής. Όχι, αυτό δημιουργεί layer. Θα το δούμε άλλη φορά αυτό. Πάμε να κάνουμε με την ονομασία. Πατάω πάνω Enter. Εδώ. Και θα γράψουμε, ξέρω εγώ, background. Background. Ωραία. Τώρα θα εφαρμόσω στο σημερινό μας μάθημα, βίντεο, θα παίξουμε με σχήματα. Αλλά ας εφαρμόσουμε ένα εφέ εδώ σε αυτήν την εικόνα. Να δούμε, εδώ είναι το πανέλι με τα effects. Πάμε να εφαρμόσουμε το εφέ, ένα απλό εφέ. Lens, flare. Αυτό εδώ. Κάνω, πατάω αριστερό κλικ. Όχι, το παίρνω. Αφού επιλέξω το layer, πατάω διπλό αριστερό κλικ ή μπορώ να το φέρω και να το τραβήξω προς τα πάνω του. Εδώ έχουμε το lens flare. Όπως βλέπετε, σε λεπτό να κάνω λίγο πιο μεγάλο. Εδώ πέρα βλέπετε έχουμε το lens flare. Δημιουργεί αποτύπωμα στο φακό, ας πούμε, και καλά ότι είναι από κάμερα. Εδώ είναι το brightness, η φωτεινότητά του. Μπορώ να παίξω 100% έως 0%, έως και παραπάνω από 100%, όπως βλέπετε. 0, 100. Τώρα γίνεται πολύ έντονο, βλέπετε, πάνω από 100. Και μπορείτε να το μετακινήσετε, το anchor point του, answer point, όπως λέγεται, ο άξονας του, ας πούμε. Το μετακινείτε από εδώ. Τώρα φαίνεται σαν να υπάρχει αντικατοπτρισμός με φως πάνω στη θάλασσα. Και δημιουργείται, ας πούμε, και καλά το τραβάμε με κάμερα και φαίνεται αυτό εδώ στην κάμερα. Μετά τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να παίξουμε με τον τύπο του φακού, τι υποτίθεται ότι είναι. Εδώ είναι 50 έως 300 mm φακός. Εδώ είναι 35 mm fixed. Και εδώ είναι φακός 105 prime. Εντάξει, είναι πολύ υπερβολικό. Ας το αφήσουμε στο 35, είναι ωραίο. Όπως βλέπετε φαίνεται σαν να πέφτει ο ήλιος. Μισό λεπτό. Και να αντικατοπτρίζεται το φως στο φακό. Θα αφήσουμε κάπου εδώ. Πάμε τώρα να παίξουμε με σχήματα. Για να φτιάξουμε ένα σχήμα στο After Effects μπορούμε με πολλούς τρόπους. Ένας από αυτούς είναι να πατήσουμε πάνω σε αυτό εδώ, στο Rectangle Tool. Πατάω παρατεταμένα και μου εμφανίζει τι σχήμα θέλω να φτιάξω. Εμείς ας φτιάξουμε ένα πολύγωνο. Οπότε πατάω πολύγωνο και έρχομαι εδώ και το σχεδιάζω. Εδώ. Πάω Selection Tool,
Το επιλέγω. Είναι αυτό εδώ. Μισό λεπτό. Και αυτομάτως, αλλά βλέπετε έχει δημιουργηθεί μέσα στο layer. Εμείς δεν θέλουμε μέσα στο layer να δημιουργηθεί το background. Θέλουμε ξεχωριστό layer. Οπότε πατάω Ctrl Z να το σβήσω. Πάω εδώ, επιλέγω κάπου έξω από το layer, να μην είναι επιλεγμένο το background. Πατάω κάτω, έρχομαι εδώ και το σχεδιάζω. Fill. Είναι radial, εδώ είναι το γέμισμά του, θα πατήσουμε linear gradient. Okay. Το άλλαξε, μπορείτε να παίξετε με αυτό. Πάω πάλι selection tool. Πολύ μεγάλο είναι, αλλά εντάξει, εμείς θέλουμε να κάνουμε διάφορα, να δώσουμε animation. Πάμε εδώ στο fill, να επιλέξουμε πάλι gradient. Βάλουμε και ένα χρώμα. Βάλουμε, ξέρω εγώ, πορτοκαλί μέσα. Έχει πολύ μεγάλο stroke, βλέπετε, 70 pixel, οπότε να το μειώσουμε, να το κάνουμε γύρω στο 10. Γύρω. Εδώ να το δούμε λίγο καλύτερα. Εμείς θέλουμε να είναι γεμάτο, οπότε κάνω εδώ gradient. Εντάξει, και μπορείτε να παίξετε έτσι με διάφορους τρόπους, να το αλλάξετε λίγο χρώμα μέσα. Ορίστε. Τώρα έχει αυτό το μαυράδι μέσα, δεν μας πειράζει. Πατάμε OK. Τώρα, όπως βλέπετε, έχουμε δύο layers στην επιφάνεια εργασίας. Έχουμε το background, το οποίο θα το κάνουμε lock, να μην κινείται. Τώρα δεν κινείται, βλέπετε. Κινείται μόνο το σχήμα. Και έχουμε το layer του background και το layer του σχήματος. Πάμε λοιπόν να ανακαλύψουμε μαζί τι περιέχει αυτό. Έχει περιεχόμενα Polystar. Polystar Path, θα το δούμε άλλη φορά. Stroke. Είναι το stroke. Ας πάμε να το δούμε. Polystar Path. Τύπος πολύγωνο. Αν πατήσω Star, το αλλάζει, το κάνει Star, βλέπετε. Εδώ βρισκόμαστε. Shape Layer Content, Polystar. Path 1, πολύγωνο. Points, πόσες πλευρές έχει? 5 λέει εδώ. Οπότε 1, 2, 3, 4, 5. Μπορούμε να θέλετε να το κάνουμε τρίγωνο. Πατήσουμε 3. Έγινε τρίγωνο. Μπορώ να το κάνω τετράγωνο. 4 έγινε τετράγωνο. Να το κάνουμε πολύγωνο, πιο πολύ. 8 πλευρές. 8. Βλέπετε. Θέση. Position. Χ ύψος. Χ οριζόντια γραμμή. Δηλαδή το μετακινεί έτσι. Και ψ ύψος. Τι άλλο να δούμε? Μετά rotation, περιστροφή. Βλέπετε περιστρέφεται γύρω από τον άξονά του, γύρω από τον εαυτό του. Πάμε παρακάτω. Outer radius, εξωτερικό radius. Outer κυκλικότητα. Βλέπετε, μετατρέπεται σε κυκλοειδές. Ήταν 0.
Είναι ένα πολύγωνο με 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 πλευρές. Το λέει εδώ 8 points. Άμα εμείς θέλουμε να το κάνουμε λίγο πιο κυκλικό της 100, πατήσουμε 100%. Είναι κύκλος. Άμα το κάνουμε 50%, κυκλοειδές πολύγωνο. Τώρα, stroke. Αλλάζει το stroke. Έχει διάφορες επιλογές, π.χ. darken, πιο σκούρο, hard light, σκληρό φως. Θα τα αφήσουμε στο normal. Πάμε. Αυτό είναι για το stroke, έτσι. Stroke, βλέπετε, είναι πιο πάνω. Είναι ένα δέντρο, φανταστείτε ένα δέντρο με κλαδιά. Κάτω από το stroke είμαστε εμείς στο πρώτο layer, ωραία, με το σχήμα. Έχουμε polystar path που έχει πλευρές, position, περιστροφή. Και πάμε στο stroke τώρα. Το stroke το κάναμε μπλε. Άμα το αλλάξουμε, αν δείτε, τώρα είναι μαύρο. Μπαίνουμε μέσα, το κάνουμε πράσινο. Τώρα έγινε πράσινο γύρω-γύρω, βλέπετε. Stroke opacity, διαφάνεια του stroke. Τώρα είναι πιο αδιαφανές. Τώρα είναι 100% διαφανές. Πλάτος. Τώρα μεγαλώνει. 170% stroke. Τώρα είναι καθόλου stroke. 0%. Θα αφήσουμε, πολύ είναι τόσο. Θα αφήσουμε κάπου τόσο. Γύρω στο 24. Πάμε να δούμε. Αυτό είναι τελείες, παύλες. Βάζει παύλες, βλέπετε. Wave. Βάζει κύμα. Κυματοειδές. Units, pixels. Δεν φαίνεται γιατί είναι μικρό το stroke. Το amount. Βλέπετε, το κάνει κυματοειδές. 100%. Wavelength 220. Μπορείτε να παίξετε με keyframes και να το κάνετε να κινείτε. Ας πούμε να δείτε. Βάζουμε 0 στο wavelength. Βάζουμε ένα keyframe. Μετά πάμε στο δεύτερο δευτερόλεπτο. Βάζουμε άλλο ένα keyframe. Το κάνουμε 100. Μετά πάμε στο τέταρτο. Το κάνουμε πάλι 0. Για να δούμε πώς θα το δείξει. Βλέπετε. Μετά θα το σβήσουμε, δεν μας χρειάζεται τώρα. Gradient fill. Normal. Αλλάζει μέσα το fill. Το gradient του. Και μπορείτε να παίξετε εδώ με keyframes. Μετά πάμε να δώσουμε κίνηση στο κυκλοειδές πολύγωνό μας. Όπως βλέπετε έχουμε δύο transform για το πολύγωνο. Ένα που είναι πιο έξω και ένα που είναι μέσα. Το ένα έχει να κάνει με το shape, το σχήμα, και το άλλο έχει να κάνει με το layer. Πώς μπορείτε να το καταλάβετε αυτό? Αν πάτε στο scale, μέσα και το πειράξετε, βλέπετε, το αλλάζει έτσι, ενώ αν πάτε από κάτω και πειράξετε το scale, το αλλάζει έτσι. Ή το rotation. Έξω το αλλάζει έτσι, γύρω-γύρω, και μέσα το αλλάζει έτσι. Διαφορετικά. Το ένα έχει να κάνει με το σχήμα και το άλλο με το layer. Εμείς θα παίξουμε με αυτά που είναι μέσα. Δούμε. Το κάνουμε λίγο πιο μικρό, πολύ μεγάλο. Πάμε οπότε μέσα στο transform το πρώτο. Transform polystar 1. Το κάνουμε πιο μικρό. Το κάνουμε κάπου τόσο.
Ε, Μπορούμε να θέλετε να το κάνουμε σαν... Μια ιδέα είναι που σκέφτηκα τώρα. Να το κάνουμε σαν κύκλο, να έρχεται από έξω, να έρχεται προς τα εδώ και να φεύγει. Οπότε τι κάνω, το αφήνω έξω. Θα παίξουμε με position και rotation μαζί. Οπότε πάμε στο 0 δευτερόλεπτο. Το αφήνω από εδώ, δεξιά. Βάζω ένα keyframe στο position. Βάζω ένα keyframe στο rotation. Βρισκόμαστε στο 0 δευτερόλεπτο και είναι δεξιά. Μετά πάμε στο δεύτερο δευτερόλεπτο, περίπου 1 δευτερόλεπτο και 25 frame. Θέλουμε αυτό να έρθει κάπου εδώ. Ας πούμε, βάζω πάλι keyframe, rotation και position και μετά στο τρίτο δευτερόλεπτο να φύγει έξω. Οπότε βάζω keyframe, position και rotation. Τώρα δεν έχω πειράξει τίποτα. Δεν έχω πειράξει το rotation. Άμα δείτε, βλέπετε δεν κάνει κύκλους. Είναι ως προς το position. Το rotation να το πειράξουμε τώρα. Οπότε πάμε. Πρώτο keyframe βάζουμε 0. Μετά στο δεύτερο keyframe να βάλουμε -1. Περιστροφή. Βλέπετε τώρα. Βλέπετε που κάνει περιστροφή. Μετά να το κάνουμε. Περιμένετε. Το κάνουμε -2. Οπότε για να δούμε. Βλέπετε το animation μας. Τώρα θα παίξουμε με... να δούμε και κάτι άλλο. Θυμάστε, σε προηγούμενο μάθημα είχαμε πει και σε άλλα μαθήματα το λέω αυτό. Πάμε στην αρχή. Πώς θα μας εμφανίσει τα keyframes. Πατάμε το αγγλικό γράμμα U. Αυτά είναι τα keyframes του position και rotation. Του transform polystyrene. Οπότε πάμε να το κάνουμε δεξί, να τα επιλέξουμε όλα αριστερό κλικ. Δεξί κλικ πάνω σε ένα keyframe. Easy. Και να δούμε πώς θα φαίνεται. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα είναι εντάξει. Βλέπετε σταματάει. Εμείς δεν θέλουμε να σταματάει. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ. Μπορούμε να παίξουμε με το διάγραμμα, το editor. Το επιλέγω. Να δούμε τώρα. Τώρα είναι χειρότερα. Σταματάει. Εμείς δεν θέλουμε να σταματάει. Εδώ. Σταματάει πιο πολύ. Οπότε το κάνουμε λίγο αλλιώς. Κάτι άλλο που σκέφτηκα τώρα. Θα σας πω. Κάνω Ctrl-Z να τα βγάλω. Τα πάμε αυτά εδώ αριστερά. Να τα κάνουμε Ease Out. Ease Out. Το πρώτο. Μετά το δεύτερο. Ease. Και το τρίτο. Ease In. Θα δείτε τη διαφορά. Keyframe Assistant. Ease In. Είναι διαφορετικά, βλέπετε. Θα κάνω ξεχωριστό μάθημα για το easing. Βέβαια μπορούμε, άμα θέλουμε, πολύ απλά να τα μετακινήσουμε πιο αριστερά για να μην σταματάει τόσο, να είναι πιο γρήγορη κίνηση. Τώρα δεν σταματάει. Ωραία, ως εδώ. Είδαμε το πολύγωνο. Πάμε τώρα να δούμε άλλο. Να δούμε, ξέρω εγώ, τι άλλα σχήματα έχει εδώ. Για να βγάλουμε αυτό, να μην φαίνεται καθόλου το layer με το πολύγωνο που φτιάξαμε. Να μην φαίνεται καθόλου αυτό, το animation. Το όχι το background εικόνα. Αυτό. Μπορούμε να έρθουμε εδώ και να πατήσουμε αυτό. Παπ, μαγικά. Τώρα εξαφανίστηκε, βλέπετε, δεν εμφανίζεται πουθενά. Ωραία, το κάνω έτσι να μην φαίνεται. Πάμε τώρα, να σας δείξω κάτι άλλα πράγματα. Είμαι εδώ στο timeline, ωραία. Και θέλω να σταματάει, να μην φτάνει στο 10ο δευτερόλεπτο. Να σταματάει, ξέρω εγώ, εδώ κάπου, πριν το έκτο. Τι κάνω,
πατάω το γράμμα Νίκος. Βλέπετε, σταματάει. Μετά θέλω να ξεκινάει από το δεύτερο δευτερόλεπτο και να σταματάει εδώ που είχα το χωρίσει. Πατάω το γράμμα B. Bob. Βλέπετε. Πατάω Ctrl Z να το ξαναεμφανίσει. Μετά θέλω να κόψω... ας πούμε να εμφανίσω πάλι το Shape Layer 1. Θέλω να το κόψω εδώ. Πάω πάνω του. Shape Layer 1, πατάω Alt και αγγείλη δεξιά. Αυτομάτως έκανε περιστροφή στο layer με το... Έκανε περικοπή στο layer με το... πολύγωνο. Από κάτω όμως συνεχίζεται, βλέπετε. Το layer της εικόνας είναι κλειδωμένο. Είναι locked. Άμα θέλετε να κάνουμε και αυτό να δούμε, το κάνω unlock. Να δείτε, να το καταλάβουμε καλύτερα. Πάμε εδώ, βρισκόμαστε στο background εικόνα. Πατάω Alt στο τέταρτο δευτερόλεπτο και δίπλα από το P, το γράμμα, στο πληκτρολόγιο έχει δύο αγγείλες, μια αριστερή και μια δεξιά. Πατάω Alt και δεξιά αγγείλη. Και όπως βλέπετε σταματάει. Το layer δεν συνεχίζεται. Βλέπετε. Το πρώτο layer εμφανίζεται. Αν θέλετε να μετακινήσω, να δείτε διαφορά. Τώρα έχουμε στην αρχή το layer του. Να πατάω κάτω της εικόνας. Φτάνει μέχρι το τέταρτο δευτερόλεπτο. Και μετά εμφανίζεται το layer το πρώτο, το σχήμα. Ωραία. Αυτά ήθελα να σας πω, φίλοι μου, σε αυτό το μάθημα. Θα κάνουμε και άλλα βίντεο με σχήματα. Άμα σας αρέσουν τα βίντεο που φτιάχνω, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι, να το ενισχύσετε, μια κοινοποίηση και ό,τι απορία έχετε, αφήστε το σχόλιο σας. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και τα λέμε πάλι.